Δεν είναι τυχαίο ότι μια κακή κουβέντα μπορεί να σε στοιχιώσει για χρόνια, ενώ μια καλή φιλοφρόνηση τη θυμάσαι για λίγα λεπτά. Σήμερα θα ανακαλύψουμε γιατί ο εγκέφαλος έχει μια παράξενη αδικία απέναντί μας. Κρατάει πιο δυνατά τα άσχημα και αφήνει τα όμορφα να ξεθοριάσουν. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί εκεί θα σου αποκαλύψω το ένα ψυχολογικό κόλπο που μπορεί να αλλάξει ριζικά τον τρόπο που θυμάσαι, ώστε οι καλές στιγμές να γίνουν πιο ισχυρές από τις αρνητικές. Φαντάσου έναν άνθρωπο που ζούσε πριν από χιλιάδες χρόνια. Αν ξεχνούσε το μέρος όπου βρήκε ώριμα φρούτα, πιθανότατα θα ξαναέβρισκε κι άλλα κάπου αλλού. Αν όμως ξεχνούσε το σημείο όπου κρυβόταν μία αγέλη λιονταριών, θα μπορούσε να πεθάνει. Ο εγκέφαλος λοιπόν έμαθε να δίνει προτεραιότητα στην απειλή. Οι κακές εμπειρίες συνδέονται με την επιβίωση, άρα αποθηκεύονται πιο βαθιά στη μνήμη μας. Αυτό είναι που οι ψυχολόγοι αποκαλούν αρνητικό bias, η φυσική τάση να θυμόμαστε πιο έντονα τα άσχημα, όταν μια λέξη πονάει περισσότερο από 10 χαμόγελα. Σκέψου μια μέρα στη δουλειά, 10 άτομα σου λένε μπράβο, αλλά ένα σε σχολιάζει αρνητικά. Τι θυμάσαι το βράδυ, αυτόν τον ένα. Η αρνητική εμπειρία ενεργοποιεί την αμυγδαλή, το κέντρο του φόβου στον εγκέφαλο και απελευθερώνει χημικά που κάνουν τη μνήμη πιο έντονη. Έτσι, ένα σχόλιο μπορεί να χαραχτεί πιο βαθιά από 10 φιλοφρονήσεις. Το παράδοξο της λογικής. Λογικά ξέρουμε ότι τα καλά στη ζωή είναι περισσότερα. Έχουμε οικογένεια, φίλους, στιγμές χαράς, κι όμως ο νους κολλάει σε εκείνη τη μία φορά που κάποιος μας αδίκησε. Είναι σαν να έχουμε έναν φακό που φωτίζει πιο δυνατά τις σκιές και όχι το φως. Αυτό το κάνει γιατί θεωρεί ότι το σκοτάδι κρύβει κίνδυνο. Το αποτέλεσμα. Εμείς πιστεύουμε ότι η ζωή μας έχει περισσότερα άσχημα από ό,τι καλά, ενώ στην πραγματικότητα δεν ισχύει. Στην ουρά του σούπερ μάρκετ θυμόμαστε τον αγενή υπάλληλο και όχι τον χαμογελαστό πελάτη. Στο σπίτι θυμόμαστε τον έναν καυγά με τον σύντροφο και ξεχνάμε τις εκατοντάδες ήρεμες στιγμές. Στο φαγητό θυμόμαστε μια φορά που κάτι μας πείραξε στο στομάχι και ξεχνάμε τις χιλιάδες φορές που απολαύσαμε χωρίς πρόβλημα. Η μνήμη μας μεγεθύνει το άσχημο γιατί το βλέπει ως μάθημα προστασίας, αλλά αυτό δημιουργεί μια στρεβλή εικόνα της πραγματικότητας. Δεν είναι τυχαίο που τα δελτία ειδήσεων δείχνουν περισσότερα ατυχήματα, καταστροφές και προβλήματα παρά χαρμόσυνα νέα. Γιατί? Γιατί ξέρουν ότι το αρνητικό τραβάει την προσοχή. Ο εγκέφαλος μας είναι φτιαγμένος να εστιάζει στο κακό για να προφυλαχθεί. Έτσι, ακόμη κι αν ο κόσμος έχει προόδους, επιτεύγματα και χαρές, εμείς μένουμε με την αίσθηση ότι όλα πάνε στραβά. Τι λένε οι επιστήμονες? Ψυχολόγοι από το Πανεπιστήμιο Χάρβαρντ έχουν δείξει ότι οι αρνητικές μνήμες διαρκούν περίπου 3 φορές περισσότερο από τις θετικές. Ο λόγος είναι βιολογικός. Το στρες απελευθερώνει ορμόνες όπως η κορτιζόλη που ενισχύουν τη μνήμη. Έτσι, ένα τραυματικό γεγονός γίνεται ανεξίτηλο στο νου. Αντίθετα, οι χαρούμενες εμπειρίες χρειάζονται επαναλαμβανόμενη ενίσχυση για να μείνουν ζωντανές. Εδώ έρχεται η λύση. Δεν μπορούμε να σβήσουμε την τάση του εγκεφάλου μας να θυμάται τα κακά. Μπορούμε όμως να εκπαιδεύσουμε το μυαλό μας να κρατάει πιο δυνατά τα καλά. Πώς? Να γράφουμε 3 καλές στιγμές κάθε βράδυ σε ένα τετράδιο. Να μιλάμε για τις χαρούμενες εμπειρίες μας με άλλους ώστε να ενισχύεται η μνήμη. Να επαναφέρουμε νοερά εικόνες χαράς, ένα γέλιο, μια αγκαλιά, μια επιτυχία. Αυτή η διαδικασία που οι επιστήμονες λένε mental rehearsal δίνει δύναμη στη θετική μνήμη. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργούμε αντίβαρο στο φυσικό αρνητικό bias. Η αλήθεια είναι απλή αλλά συγκλονιστική. Ο λόγος που θυμόμαστε περισσότερο τα άσχημα είναι επειδή ο εγκέφαλος μας προσπαθεί να μας προστατεύσει. Δεν είναι εχθρός, είναι φύλακας. Αν όμως αφήσουμε μόνο του αυτόν τον φύλακα, η ζωή θα φαίνεται γεμάτη σκοτάδι. Αν τον βοηθήσουμε με θετικές ασκήσεις μνήμης, τότε το καλό μπορεί να γίνει πιο δυνατό από το κακό. Και εκεί αλλάζει όλη μας η εμπειρία για τον κόσμο. Δεν είναι μόνο οι αναμνήσεις που πονούν, αλλά και οι συγκρίσεις. Όταν βλέπουμε κάποιον να έχει κάτι που εμείς δεν έχουμε, το μυαλό τείνει
να κρατάει αυτή την πικρή γεύση περισσότερο από τις στιγμές που εμείς είχαμε το προβάδισμα. Αυτός είναι ο λόγος που μπορούμε να θυμόμαστε για χρόνια μία αίσθηση αδικίας, ενώ οι στιγμές επιτυχίας μας ξεθοριάζουν γρηγορότερα. Το αρνητικό bias γίνεται καθρέφτης της ζήλιας μας και το διαιωνίζει. Ο σώμα θυμάται, όχι μόνο το μυαλό. Οι κακές εμπειρίες δεν αποθηκεύονται μόνο σαν εικόνες ή λέξεις, συχνά μένουν σαν σωματική μνήμη. Για παράδειγμα, ένα άτομο που είχε τροχαίο μπορεί να νιώθει σφίξιμο στο στομάχι κάθε φορά που ακούει φρένα. Κάποιος που είχε δημόσιο ρεζιλίκι μπορεί να υδρώνει όταν πρέπει να μιλήσει σε κοινό. Το σώμα λειτουργεί σαν δεύτερος σκληρός δίσκος που κρατάει τις αρνητικές μνήμες ζωντανές, ώστε να μας αποτρέπει από το να ξαναβρεθούμε σε κίνδυνο. Όταν μας πληγώνει κάτι, ο εγκέφαλος δεν το κρατάει μόνο σαν μεμονωμένο περιστατικό, το γενικεύει. Αν μας προδώσει ένας φίλος, μπορεί να πιστέψουμε ότι δεν πρέπει να εμπιστεύεσαι κανέναν. Αν αποτύχουμε σε μια παρουσίαση, μπορεί να κολλήσει μέσα μας η ιδέα ότι δεν είμαι ικανός να μιλήσω μπροστά σε κόσμο. Έτσι, ένα μόνο αρνητικό συμβάν γεννάει μια ολόκληρη πεποίθηση. Αυτό κάνει το κακό να μοιάζει πολλαπλάσιο από όσο είναι στην πραγματικότητα. Γιατί το καλό θέλει χρόνο να ριζώσει. Τα θετικά συναισθήματα είναι σαν τα λουλούδια. Χρειάζονται χρόνο, επανάληψη και φροντίδα για να ανθίσουν στη μνήμη μας. Αν δεν τα ποτίζουμε επαναλαμβάνοντας τις καλές στιγμές ή μιλώντας για αυτές, απλά ξεθοριάζουν. Αντίθετα, το κακό είναι σαν αγριόχορτο. Φυτρώνει μόνο του, πιάνει παντού και δεν χρειάζεται καμία φροντίδα. Γι' αυτό και η ενεργή καλλιέργεια της θετικής μνήμης είναι απαραίτητη. Διαφορετικά, το μυαλό μας γεμίζει αρνητικά αγριόχορτα. Η αλήθεια είναι πως ο εγκέφαλος μας θυμάται πιο εύκολα το άσχημο, όχι γιατί θέλει να μας τιμωρήσει, αλλά γιατί προσπαθεί να μας προστατεύσει. Όμως τώρα ξέρεις ότι μπορείς να εκπαιδεύσεις το μυαλό σου να δίνει περισσότερη δύναμη στο καλό. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε εγγραφή στο κανάλι γιατί συμβαίνει αυτό, για να ανακαλύπτεις κάθε εβδομάδα τα ψυχολογικά μυστήρια της ζωής. Πάτησε like, γράψε στα σχόλια μια δική σου εμπειρία από μια ανάμνηση που δεν ξεχνιέται και μην ξεχάσεις να ενεργοποιήσεις το καμπανάκι. Γιατί η επόμενη αποκάλυψη μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που βλέπεις τον εαυτό σου. Οι πληροφορίες που παρέχονται σε αυτό το κανάλι είναι αποκλειστικά για ενημερωτικούς και εκπαιδευτικούς σκοπούς. Δεν είμαστε επαγγελματίες ψυχικής υγείας και το περιεχόμενο που παρουσιάζεται δεν αντικαθιστά τη συμβουλή ψυχολόγου, ψυχιάτρου ή άλλου ειδικού επαγγελματία υγείας.